X-Diamond, τριπλή θωράκιση, 2 ατσάλινα φύλλα πάχους 1,5 χιλιοστού, ένα από τη μέσα πλευρά της πόρτας, ένα εξωτερικά, που ενώνονται μεταξύ τους με 5 κάθετα νεύρα, 1, 2, 3, 4, 5 και 10 οριζόντια. Κλειδώνει η πόρτα μας περιμετρικά με ατσάλινα έμβολα σε 24 σημεία. Τα 8 είναι σταθερά στην πλευρά των μετεσέδων, τα υπόλοιπα μπροστά. Με κλειδί το οποίο είναι μη αντιγράψιμο, δεν αντιγράφεται από κλειδαράδες, δεν υπάρχει κάρτα με κωδικό, ούτε και υπάρχουν άκοπα κλειδιά στην αγορά για να γίνει απόπειρα αντιγραφής. Η πόρτα μας έχει όλα τα αξεσουάρ, ρυθμιζόμενους μετεσέδες, πανοραμικό ματάκι, σύρτη που κάνει το μερικό άνοιγμα. Μόλις κλείσει η πόρτα, κατεβαίνει εδώ ανεμοφράκτης για να μην περνάει σκόνη και αέρος σπίτι μας. Η συγκεκριμένη είναι επενδεδημένη με χειροποίητο ραμποτέ σχέδιο δρυσκούρο και έχει και κρυφό πόμολο σε όλο το ύψος της πόρτας και αυτό επενδεδημένο τώρα είναι με το χρώμα εδώ πέρα του κασώματος, ώστε να κάνει κοντράστ με την επένδυση.